Vision, Πόπι. Χριστίνα, σε ευχαριστήσουμε πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια και σε σένα. Για έλατε τώρα να συνεχίσουμε μαζί με το σαρακοστιανό τραπέζι και να δούμε πόσο αυτό θα μας κοστίσει. Θερμιδικά όμως. Τα ευρώ τα έχουμε αφήσει στην άκρη, νομίζω το έχουμε ήδη ψωνίσει τα πράγματα. Κυρία Καπόλη, καλημέρα. Τι κάνετε και πώς είσαστε? Μια χαρά. Πώς Καλή Σαρακοστή. Επίσης, πώς θα φάμε λοιπόν και σήμερα αλλά και σε όλη τη διάρκεια της Σαρακοστής? Τι πρέπει να προσέχουμε, πώς πρέπει να διατρεφόμαστε σωστά ώστε και να επωφεληθούμε από την νηστεία? Το πιο σημαντικό σε κάθε περίπτωση είναι να προσέχουμε την ποσότητα των τροφίμων που καταναλώνουμε, γιατί η αλήθεια είναι ότι όταν κάποιος ξεκινάει να νηστεύει εν ώψη του ότι δεν καταναλώνει τρόφιμα όπως είναι το κρέας ή τα γαλακτοκομικά, χορταίνει λιγότερο εύκολα από ό,τι συνήθως. Ουσιαστικά η νηστεία είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για να προσέξουμε και το βάρος μας, αφού είναι πολύ πλούσια σε αντιοξειδωτικά, φυτικές ίνες, ω3 λιπαρά, τα οποία ενισχύουν πάρα πολύ και το μεταβολισμό και την καύση λίπους. Αυτό το οποίο θα πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ κατά τη διάρκεια της νηστείας είναι τόσο την πρόσληψη της πρωτεΐνης όσο σιδήρου και βιταμινών, τα οποία στερούμαστε λόγω του ότι δεν καταναλώνουμε κάποια τρόφιμα. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να δώσουμε έμφαση σε συνδυασμούς τροφίμων όπως είναι τα δημητριακά ολικής αλέσεως με ξηρούς καρπούς, όπως είναι τα όσπρια με πληγούρι ή με ρύζι, καθώς επίσης και τα θαλασσινά με ζυμαρικά, τα οποία μας εξασφαλίζουν μια ποικιλία θρεπτικών συστατικών που μας καλύπτουν επαρκώς κατά τη διάρκεια της νηστείας. Και βέβαια να μην ξεχνάμε ότι η νηστεία είναι πάρα πολύ καλή και για άτομα τα οποία έχουν υψηλή χολυστερίνη ή αρτηριακή πίεση, με δεδομένο ότι καταναλώνουν τρόφιμα φυτικά, τα οποία έχουν πολύ μικρή έως μηδενική περιεκτικότητα σε λιπαρά. Με βιταμίνες, με συμπληρώματα που πρέπει να παίρνει κάποιος κατά τη διάρκεια της νηστείας. Από την στιγμή που κάποιος έχει ποικιλία στην διατροφή του και δεν έχει κάποια ανεπάρκεια όπως σιδήρου ή να λαμβάνει κάποια φαρμακευτική αγωγή, τα συμπληρώματα διατροφής θα έλεγα ότι δεν είναι απαραίτητα. Αν μπορείτε να μας βοηθήσετε, δεν τρώμε κρέας. Ποια τρόφιμα είναι αυτά που αναπληρώνουν όσα το κρέας μας δίνει? Τι πρέπει να βάζουμε? Είναι τα μανιτάρια. Δηλαδή, τα μανιτάρια τα οποία έχουν σίδηρο, είναι το σουσάμι, το ταχίνι, τα θαλασσινά, τα όσπρια μαζί με τα ρύζι, τα οποία εξασφαλίζουν τόσο πρωτεΐνη που έχει το κρέας και τα γαλακτοκομικά, όσο και σίδηρο. Τώρα, σε ό,τι έχει να κάνει με το ασβέστιο, λόγω του ότι δεν καταναλώνουμε γαλακτοκομικά, είναι πάρα πολύ σημαντικό να δώσουμε έμφαση σε κατανάλωση τροφίμων όπως είναι η ξηρή καρπή, ανάλατη, το σουσάμι πάλι, το ταχίνι και λαχανικά όπως είναι το μπρόκολο, το κουνουπίδι και το λάχανο, τα οποία έχουν μια σημαντική περιεκτικότητα σε ασβέστιο. Είναι τόσο πολύτιμο το σουσάμι, το αναφέρετε συνέχεια, το βάζετε παντού. Το σουσάμι είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί έχει μια ποικιλία θρεπτικών συστατικών, έχει ω3, έχει σίδηρο, έχει πρωτεΐνη φυτικής προέλευσης η οποία απορροφάται από τον οργανισμό σε ικανοποιητικό βαθμό, βιταμίνη Ε, δηλαδή έχει πάρα πολλά θρεπτικά συστατικά, τα οποία μας βοηθάνε ιδιαίτερα στην περίοδο της νηστείας που παραλείπουμε κάποια άλλα τρόφιμα. Μάλιστα, και τι πρέπει να αποφεύγουμε, γιατί είναι και θερμιδικές βόμβες, αν υπάρχουν τέτοια τρόφιμα? Το μόνο το οποίο θα έλεγα ότι θα πρέπει να προσέχουμε είναι η προσθήκη ελαιολάδου στα φαγητά. Να μην βάζουμε το ψωμί μέσα στο λάδι και στις σαλάτες. Μια κουταλιά λάδι πόσες θερμίδες έχει? Μια κουταλιά λάδι έχει γύρω στις 45 θερμίδες. Αλλά δεν είναι τόσο μόνο το λάδι το οποίο βάζουμε στο φαγητό, αλλά θα πρέπει να προσέχουμε συνολικά τα λιπαρά στη διατροφή μας. Και βέβαια αυτό το οποίο θα πρέπει να προσέξουμε είναι την υψηλή κατανάλωση γλυκών όπως είναι ο χαλβάς. Έτσι, καθώς επίσης χαλβάς πολλές θερμίδες? Αρκετές. Ένα κομμάτι 500 θερμίδες. Τι ένα κομμάτι 500 θερμίδες? Μια φετούλα. 500 θερμίδες ή... Έχει αρκετές θερμίδες. Και αναρωτιέμαι γιατί πάχυνα. Δηλαδή τα 2 κιλά χάλβα πόσες θερμίδες έχουνε? Καλύτερα να μην το σκεφτόμαστε. Να μην το σκεφτόμαστε. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Πάμε σε διαφημίσεις, επιστρέφουμε σε λίγο και πάλι κοντά σας.